Απόψε βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη, στην έκθεση στη Φιλοξένεια που γίνεται κάθε χρόνο εδώ μέσα. Πραγματικά, ο Δήμος Βοήου με τα προϊόντα και τις ομορφιές του, όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος βρίσκεται εδώ. Διότι τα προϊόντα μας είναι τα μοναδικά, είναι τα πιο καλά, τα οποία είναι και οικολογικά, θα είναι η καλύτερη έκθεση και η καλύτερη διαφήμιση για το Βόιο. Καλή υγεία, καλή δύναμη και θα τα πούμε και από κοντά. Στην Αγροτική Φιλοξένεια και στόχο είναι να αναλύσει τις υποδομές και την προοπτική μετεξέλιξη της Θεσσαλονίκης και του κόσμου. Ευχαριστώ. Ήρθαμε για λογιασμά και να μας κερνάμα. Άντε τέρασες καλοπέ.